Βρισκόμαστε σε μία από τις πιο παλιές αθηναϊκές αυλές, στην καρδιά της Αθήνας, στο Μοναστηράκι. Συμμετέχω σε μία έκθεση που λέγεται Female Desires. Όπως καταλαβαίνετε, αφορά κυρίως γυναίκες, καλλιτέχνηδες, κυρίως γυναίκες. Το ζητούμενο ήταν να κατασκευάσω κάτι που να αντιπροσωπεύει ένα κομμάτι του εαυτού μου. Και αποφάσισα να κατασκευάσω αυτό το πλάσμα που αντιπροσωπεύει κάτι που είναι πολύ σημαντικό στην ζωή μου και είναι η σχέση μου με το σύμπαν. Λέγεται Sulla strada del ritorno στα Ιταλικά, διότι και εγώ είμαι Ιταλίδα, και μεταφράζεται στα ελληνικά στον δρόμο της επιστροφής. Ο τίτλος αυτού του έργου δεν είναι τυχαίος. Sulla strada del ritorno σημαίνει ότι όλοι επιστρέφουμε στα αστέρια. Όποια και να είναι η διάσταση που ζούμε, ας πούμε, που έχουμε αποφασίσει να ζήσουμε, όλοι ξαναγυράμε στα αστέρια, δηλαδή όλοι ξαναγυρνάμε στον ουρανό. Είναι ένα έργο το οποίο αποτελείται από 3 διαφορετικά είδη μετάλλων. Εσωτερικά υπάρχει μια λεπτή, αλλά πάρα πολύ γερή ψυχή, η οποία είναι από μπρούτζο. Εξωτερικά το φόρεμα αποτελείται από μεταλλικό δίχτυ και τα κοσμήματα που διακοσμούν αυτήν την συμπαντική οντότητα είναι από τιτάνιο. Τα κοσμήματα έχουν μια ιδιαίτερη σημασία για μένα, δεν είναι μόνο διακοσμητικά. Εγώ ασχολούμαι στη ζωή με κοσμήματα, φτιάχνω κοσμήματα. Και θεωρώ ότι δεν είναι μόνο για να διακοσμούν μια γυναίκα ή να την κάνουν πιο όμορφη. Τα κοσμήματα συμβολίζουν κάτι πολύ πιο βαθύ και πολύ πιο ισχυρό. Τα κοσμήματα προστατεύουν και μας βοηθάνε επίσης να περάσουμε σε μια άλλη διάσταση. Έχω πειραμαστεί με πάρα πολλά υλικά στη ζωή μου, από μικρή. Είχα αυτή τη λόξα, ας πούμε, και με ξύλο και με ύφασμα και με οτιδήποτε παίρνα και από τα χέρια μου. Αυτό που έμεινε όμως στα χέρια μου και που επεξεργάζομαι ακόμα και σήμερα είναι το μέταλλο, διότι μου δίνει κάτι πολύ σημαντικό και κάτι πολύ δυνατό. Τώρα, όσο αφορά αυτή την κατασκευή της οντότητας, η αλήθεια είναι ότι στην αρχή είχα πανικοβληθεί πάρα πολύ. Διότι από τη στιγμή που μας πληροφορήσανε για την έκθεση και την έναρξη της έκθεσης, οι μέρες, ο χρόνος ήταν πάρα πολύ λίγος. Η αλήθεια είναι αυτή. Πολλές πληροφορίες που μου ήρθανε όλες μαζί και εν τέλει τα έχασα εγώ εκείνη τη στιγμή. Μέχρι που ξαφνικά μου ήρθε μια έμπνευση. Άρχισα να βλέπω μπροστά μου αυτό που θα κατασκεύαζα και εν τέλει αυτό που έγινε.